εξουδετερώθηκαν από ένα σύστημα ηλεκτρονικών αντιμέτρων και εδώ βλέπουμε στην εικόνα το πρώτο και το άλλο ήρθε από διαφορετική κατεύθυνση, το δεύτερο μετά από 16 λεπτά. Αυτά προφανώς εξουδετερώθηκαν από ένα σύστημα αντιδρών ηλεκτρονικών αντιμέτρων. Είναι ένα ζήτημα το οποίο απασχόλησε, θεωρίζω. Κύριε Πρέσβη, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ελπίζω να κάνουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση και να διαφωτίσουμε λίγο τους τηλεθεατές. Ναι, γιατί είναι πολύ σημαντικά τα ζητήματα, δεδομένου ότι ό,τι συμβαίνει στην Μόσχα και στον πόλεμο στην Ουκρανία επηρεάζει την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ελλάδα, τις ζωές μας. Η κατάσταση στην οικονομία της Ευρώπης και της Ελλάδας, οι αυξήσεις στις τιμές, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ακόμα και το τελευταίο νοικοκυριό στην Ελλάδα σε σχέση με τις αυξήσεις και τον πληθωρισμό, τη ρίζα τους κυρίως έχουν σε αυτόν τον πόλεμο. Υπό την έννοια αυτή μπορεί να πρόκειται για σοβαρές γεωπολιτικές εξελίξεις, θεωρώ όμως ότι αφορούν και πρέπει να απασχολούν και τον τελευταίο Έλληνα. Πώς είδατε λοιπόν αυτή την επίθεση και τι πιστεύετε, τι σενάρια υπάρχουν κατά την άποψή σας για αυτή την επίθεση? Πρόκειται για μια ποιοτική κλιμάκωση. Ας φανταστούμε πώς θα αισθανόταν όλος ο δυτικός κόσμος εάν κάποια τρίτη χώρα ή κάποιοι εγχώροι τρομοκράτες οτιδήποτε έκαναν κάτι αντίστοιχο στο Λευκό Οίκο. Μέχρι στιγμής το έχουμε δει μόνο σε σενάρια του Hollywood, όπου εμφανίζεται αυτό το ενδεχόμενο. Αλλά εδώ τώρα μιλάμε για κάτι το πραγματικό. Κυκλοφορούν διάφορες εκδοχές, ποιοι το έκαναν κτλ. Πάντως κάποιοι το έκαναν, δεν ήταν πυροτεχνήματα. Και οποιαδήποτε εκδοχή και αν πάρουμε, ακόμη και αυτή που λένε οι Ουκρανοί και πολλές δυτικές χώρες ότι πρόκειται για προβοκάτσια, εγώ δεν τη συμμερίζομαι προσωπικά, δεν νομίζω ότι είχε κανένα λόγο η Ρωσία, αλλά τώρα πλέον το ζήτημα της διάλυσης της Ρωσίας, του αποκεφαλισμού της ηγεσίας της, είναι μια ποιοτική επιδείνωση. Δεν θα μπορέσει να συνομιλήσει με τους ηγέτες της Βρετανίας και των ΗΠΑ ξανά ο πρόεδρος Πούτιν, όταν ξέρει ότι επιδιώκουν να τον θέσουν, να τον εξουδετερώσουν, να τον θέσουν να τον σκοτώσουν. Κύριε Πρέσβη, εδώ υπάρχουν δύο ενδεχόμενα, δεν μπορεί να υπάρχει τρίτο, ότι αυτά τα μη επανδρομένα αεροσκάφη εκτοξεύτηκαν είτε από το έδαφος της Ρωσικής Ομοσπονδίας είτε από το έδαφος της Ουκρανίας. Εάν εκτοξεύτηκαν από το έδαφος της Ρωσικής Ομοσπονδίας, υπάρχουν πάλι δύο περιπτώσεις. Είτε να το έκαναν αντιφρονούντες ή δολιοφθορείς Ουκρανοί που πέρασαν στο ρωσικό έδαφος, είτε να το έκανε το ίδιο το καθεστώς. Εάν το έκαναν αντιφρονούντες, Ρώσοι αντιφρονούντες ή Ουκρανοί δολιοφθορείς, αυτό ελέγχεται. Αν το έκανε το ίδιο το καθεστώς για να δημιουργήσει άλοθη και να επιτεθεί κατά ανάλογο τρόπο στο Κίεβο, όπως είναι η άποψη δυτική, που την είπατε κι εσείς, αυτό είναι δύσκολο να διάλεγε η Ρωσία να πλήξει το κύρος της με τέτοιο τρόπο για να δημιουργήσει άλοθη. Άρα το δεύτερο ενδεχόμενο είναι να εκτοξεύθηκε από την Ουκρανία. Από την Ουκρανία, αν εκτοξεύθηκε είτε από τις υπηρεσίες, από τον κύκλο του κυρίου Ζελένσκι, είτε από την αντιπολίτευση, γιατί και εκεί υπάρχει η αντιπολίτευση του Ποροσέγκο. Το τελευταίο διάστημα έχει στρέψει τα βέλη της εναντίον του Ζελένσκι, το θεωρεί υπεύθυνο για τον πόλεμο. Και εσείς τι πιστεύετε ότι είναι το πιθανότερο σενάριο, πάντα με βάση την εκτίμησή σας, γιατί κανείς δεν μπορεί να έχει τώρα πληροφορίες για αυτό το θέμα? Η εκτίμησή μου είναι ότι η επίθεση αυτή αφέθηκε να γίνει, αν δεν οργανώθηκε, από δυτικές μυστικές υπηρεσίες. Ο έλεγχος που έχουν πάνω στις ουκρανικές αντίστοιχες υπηρεσίες και στον Ουκρανικό στρατό, τόσο η CIA όσο και οι βρετανικές μυστικές υπηρεσίες, είναι ασφυκτικός. Είναι ασφυκτικός, ναι. Και δεν είναι και μόνο σήμαντος. Και μέσω Πολωνών
το γεγονός αυτό είναι μια προβοκάτσια. Δηλαδή, εάν ο Πούτιν επιχειρήσει να απαντήσει και απαντήσει επιτυχημένα, δηλαδή ισοπεδώσει το οικοδομικό τετράγωνο, τα οικοδομικά τετράγωνα όπου ενδεχομένως να βρίσκεται το Ζελένσκι, δικαιώνεται το δυτικό αφήγημα ότι εδώ πρόκειται για έναν αιμοσταγή αδίστακτο τύπο, ο οποίος ξεκαθαρίζει τους προσωπικούς του εχθρούς. Βρίσκεται σε πολύ κρίσιμη συγκυρία η Ουκρανία αυτή τη στιγμή. Παίζει το τελευταίο της χαρτί, είναι η περίφημη αντεπίθεση. Και είναι το τελευταίο της χαρτί, πρώτον, διότι έχει ξεμείνει από ανθρώπους σε πυρομαχικά, και δεύτερον, διότι οι υποστηρικτές της έχουν πει ότι έδωσαν ό,τι ήταν να δώσουν, δεν έχουν πλέον πυρομαχικά για μία δεν μπορούν να την προμηθεύουν με πυρομαχικά για μία νέα παρατεταμένη παράταση της σύγκρουσης. Δεν υπάρχουν ακόμη και το ανθρώπινο δυναμικό. Δεν υπάρχουν Ουκρανοί πια πρόθυμοι τουλάχιστον να καταταγούν. 12 εκατομμύρια από τα 40 έχουν φύγει εκτός. Οι απώλειες είναι πάρα πολύ μεγάλες. Συνεπώς, έχω την εντύπωση ότι η Ουκρανία με αυτή την αντεπίθεση που σχεδιάζει δίνει τον υπερπάντων αγώνα. Εάν δεν καταφέρει να διασπάσει τις ρωσικές δυνάμεις και να βγει στην Αζωφική, στη θάλασσα του Αζόφ, τότε έχει αποτύχει. Εάν δηλαδή οι Ρώσοι κρατήσουν το έδαφος τους, μετά ο Ουκρανικός στρατός δεν μπορεί να αναπληρώσει. Υπάρχει ένα διέξοδο. Ναι, το είδαμε και στη μάχη του Κούρσκ. Έδωσαν ό,τι καλύτερο και ήταν πολύ σημαντικό το υλικό και το ανθρώπινο δυναμικό που συγκέντρωσαν οι χιτλερικοί, έχασαν τη μάχη και βρέθηκαν στο Βιστούλα, στην Πολωνία. Τους πήραν φαλάγγι. Έτσι γίνεται. Όταν σπάει η ορμή του επιτιθέμενου, είναι η ώρα της αντεπίθεσης, δηλαδή ο αμυνόμενος βγαίνει από την τρύπα του και δεν έχει να αντιμετωπίσει ισχυρό αντίπαλο. Κύριε Πρέσβη, αν επιτρέπετε, ακριβώς πάνω σε αυτό που λέτε, υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Είτε θα πετύχει η αντεπίθεση, είτε δεν θα πετύχει. Δεν μπορεί να υπάρχει κάτι τρίτο, μια τρίτη εξέλιξη. Εάν πετύχει λοιπόν η αντεπίθεση, τότε ναι, η θέση του Ζελένσκι παραμένει ισχυρή, είναι καθοριστικός παράγοντας και αυτός που θα είναι σε δύσκολη θέση θα είναι η ρωσική πλευρά. Γιατί εάν τελικώς φτάσουν στην Αζωφική οι Ουκρανοί, χάνει το μοναδικό στρατηγικού χαρακτήρα πλεονέκτημα που έχει αποκτήσει η Ρωσία, που είναι η διαξηράς επικοινωνία της Κριμαίας με την Ρωσία. Εάν όμως χάσει ο Ζελένσκι, που υπάρχουν στοιχεία που λένε ότι υπάρχουν σοβαρές αδυναμίες στις δυνάμεις της αντεπίθεσης, οι Ρώσοι έχουν οργανώσει την άμυνά τους σε 3 ζώνες και είναι δύσκολο υπό τις παρούσες συνθήκες να διασπάσει το μέτωπο. Μήπως λοιπόν, εγώ ένα σενάριο σας βάζω στο τραπέζι, μήπως είναι προδιαγεγραμμένη η κατάληξη της αντεπίθεσης, γιατί εάν ιτηθεί ο Ουκρανικός στρατός, αν δεν πετύχει τους στόχους του, να το πω καλύτερα, τότε η πίεση της Δύσης, όπως όλοι αντιλαμβανόμαστε, για να καθίσουν στο τραπέζι και να υπογράψουν μια συμφωνία που θα είναι συνδικολόγηση στην ουσία για την Ουκρανία, θα είναι ασφικτικές. Είναι δυνατόν ο Ζελένσκι να καθίσει και να υπογράψει μια τέτοια συμφωνία? Αυτό είναι περίπου αδύνατο. Μήπως δηλαδή όλη αυτή η προβοκάτσια, ούτως ή άλλως προβοκάτσια, έχει στόχο τον ίδιο τον Ζελένσκι, δηλαδή να τον καταστήσει στόχο της Ρωσίας και να είναι το βαρύδιο που πρέπει να φύγει από τη μέση για να αναλάβει κάποιος άλλος να υπογράψει μια συμφωνία? Έχει λογική αυτό που λέτε και την οποία καταλαβαίνω. Το ζήτημα όμως είναι το εξής. Δεν πρόκειται να υπάρξει συμφωνία, θα υπάρξει ανακοχή. Θα υπάρξει ανακοχή, κατάπαυση του πυρός σε μια γραμμή ανακοχή. Και γι' αυτό δεν απαιτείται μια υπογραφή. Απαιτείται μια υπογραφή, θα τη βάλει πολύ ευκολότερα ο Ζελένσκι εάν ιτηθεί και μετά θα φύγει από το πολιτικό προσκήνιο. Άλλωστε πρέπει να γίνουν και εκλογές. Έχει 5 χρόνια που είναι πρόεδρος. Έχει παραταθεί η θητεία του λόγω του πολέμου. Ήταν να γίνουν τον Απρίλη και τώρα ζητάει αντιπολίτευση του Ποροσέγκο να γίνει τον Οκτώβριο, νομίζω, ή τον Νοέμβρη. Αλλά θα πρέπει να είμαστε σαφείς. Εγώ ως διπλωμάτης
βλέπω ότι η Ουκρανία δεν είναι ένα κανονικό κράτος. Είναι ένα αναλώσιμο, η Ουκρανική κυβέρνηση δεν έχει μεγάλη σχέση με το λαό της. Είναι ένα αναλώσιμο, είναι ένα εργαλείο πολέμου κατά της Ρωσίας. Εάν αυτό το εργαλείο αποδεχθεί αποτελεσματικό, τότε μάλιστα ναι, θα υπάρξει και εκ των υστέρων η εκ της νίκης πολιτική του νομιμοποίηση. Εάν αυτό το εργαλείο τελικά προκαλέσει μόνο μια καταστροφή τεράστια σε ανθρώπινο δυναμικό, καταστρέφει τη χώρα, τότε ουέ και αλίμονο ο Ζελένσκι και όλοι όσοι στην Ουκρανία τον χρησιμοποίησαν, συντάχθηκαν πίσω του, συνέπλευσαν και κάναν αυτό το πράγμα, θα φύγουν από τη χώρα. Διότι ο κόσμος δεν καταλαβαίνει για ποιο λόγο δεν θα μπορούσε να υπάρξει μια πολιτική συμφωνία στη γραμμή της ανακοχής χωρίς αυτή την προσπάθεια. Ο Ζελένσκι λοιπόν για τη Δύση είναι αναλώσιμος, συμφωνώ σε αυτό που είπατε, μπορεί να έρθει μετά κάποιος άλλος για να υπογράψει και να διοικήσει ό,τι απομείνει. Δεν το είπα τυχαία ο Μετβέντεφ, ο οποίος μέχρι στιγμή φαίνεται ότι έχουμε το ρόλο του καλού και του κακού. Το ρόλο του κακού τον έχει επομιστεί και τον υποδίεται ο Μετβέντεφ. Πρώην Πρωθυπουργός, πρώην Πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας και τώρα Αντιπρόεδρος στο Συμβούλιο Ασφάλειας. Έχει θεσμικό ρόλο. Μίλησε ότι πρέπει να εξοντωθεί ο Ζελένσκι και η παρέα του. Γι' αυτό είπα, μήπως εάν δεν το έχει κάνει ο ίδιος και το έχουν κάνει κάποιοι κύκλοι που, όπως είπατε, ελέγχονται από ξένες υπηρεσίες, μήπως τελικά έχουν στόχο να στοχοποιήσουν τον Ζελένσκι με αυτή την... Γι' αυτό το είπα, στηριζόμενος στη δήλωση του Μετβέντεφ. Δεν το έβγαλα από το κεφάλι μου δηλαδή το σενάριο. Ο Μετβέντεφ ασφαλώς πιστεύει στο ρόλο του. Είναι από τους ηθοποιούς που πιστεύουν στο ρόλο τους. Τον υποδίεται και σωστά. Και τον υποδίεται σωστά ακριβώς επειδή τον πιστεύει. Ο Ζελένσκι είναι επαγγελματίας ηθοποιός, διεκπεραιώνει ένα ρόλο ο οποίος εάν η αντεπίθεση αποτύχει, τελειώνει με ολική καταστροφή. Δεν είναι μόνο τι κάνανε οι Ρώσοι. Οι Ρώσοι μπήκανε μέσα για να παραλάβουν ένα καθεστώς που το νόμιζαν σάπιο, έτοιμο να καταρρεύσει, δηλαδή να παραλάβουν όπως παρέλαβαν τη χώρα στην Κριμαία, όπου δεν χρειάζεται καν να ρίξουν πυροβολισμούς. Βάλαν αυτούς τους ανθρώπους δίχως διακριτικά και πήραν την εξουσία σαν όριμο φρούτο που είναι έτοιμο να πέσει με ένα κούνημα του δέντρου πέφτει. Στην Ουκρανία όμως ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Από το 2014 μέχρι που ξέσπασε ο πόλεμος το 2022 έγινε εργώδης προσπάθεια από ένα κομμάτι των Ουκρανών, από ένα κομμάτι Ουκρανών οι οποίοι ήταν στρατευμένοι στην υπόθεση της Δύσης και βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ήταν στον Καναδά, βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ήταν στις ΗΠΑ, επιστρέφουν, στρατεύονται, να λαμβάνουν αξιώματα. Δεν λέω στρατεύονται ιδεολογικά, υπουργικά κτλ. Δημιουργούνται ιδιωτικοί στρατοί, πολιτοφυλακές, δηλαδή οργανώσεις οι οποίες έχουν στρατιωτική δομή και την τελευταία στιγμή εντάσσονται, τους δίνει το περιβραχιόνιο του Εθνικού Ουκρανικού Στρατού και αυτές είναι που κρατούν την άμυνα της Ουκρανίας με μια λογική ότι μπορεί η Ρωσία να καταστρέψει ό,τι θέλει από πόλεις και τα λοιπά, θα φθαρεί όμως. Είναι μια λογική που δεν σκοπεύει ούτε στην απόκριση του εισβολέα, ούτε στη συντριβή του. Είναι μια λογική μεγιστοποίησης του κόστους για τον εισβολέα αλλά και του κόστους για τον αμυνόμενο. Εάν λοιπόν όλη αυτή η ιστορία, 1,5-2 χρόνια πολέμου, καταλήξουν σε μια γραμμή η οποία θα μπορούσε να έχει επιτευχθεί, σε μια γραμμή διαχωρισμού, κατάπαυση του πυρός, η οποία όμως θα μπορούσε να είχε ουσιαστικά κατά μήκος του Δνήπερου. Έτσι, ανατολικά θα ελέγχεται από τους Ρώσους, δυτικά... Όπως η Βόρεια και Νότια Κορέα, με αυτό το μοντέλο. Ναι, αλλά εκεί ήταν σε ένα 38 παράλληλα, εδώ υπάρχει ένα θαυμάσιο φυσικό σύνορο. Ναι. Λοιπόν, εάν καταλήξουμε εκεί, ο κόσμος πρώτα απ' όλα στην Ουκρανία, δεν συζητώ και για την Ευρώπη, η οποία υφίσταται τα επίχειρα της Ουκρανικής κρίσης, θα αναρωτηθεί γιατί δεν πήγαμε εκεί. Και δεν μπορεί να κατηγορήσει κανείς, μνήμοι υπάρχουν, τηλεοπτικά ντοκουμέντα υπάρχουν, ότι ο Πούτιν μέχρι την τελευταία στιγμή προσπαθούσε να το διαπραγματευτεί.
να μην υποχρεωθεί να κάνει αυτό που έκανε και το οποίο έκανε κατά τον χείριστο δυνατό τρόπο. Στην αρχική φάση. Δεν είχε συνειδητοποιήσει τι αντιμετώπιζε. Και εκεί ήταν μια παγίδα, ακριβώς επειδή είχαν καταλάβει ότι δεν είχε συνειδητοποιήσει, προανήγγειλαν οι Αμερικανοί την επίθεση, την οποία τελικά έκανε και έσπασε στις πρώτες εβδομάδες του ήταν ατελέσφορη στις πρώτες εβδομάδες. Κύριε Πρέσβη, με αυτό που είπατε για την Ανατολική και Δυτική Ουκρανία με όριο τον Δνήπερο, κυκλοφόρησε ένας χάρτης όταν η Κίνα παρουσίασε το σχέδιο των 12 σημείων στη Σύνοδο Ασφάλειας του Μονάχου. Αυτός ο χάρτης μιλούσε για Ανατολική και Δυτική Ουκρανία, τα κατεχόμενα σήμερα εδάφη από το ρωσικό στρατό ρωσικά, η υπόλοιπη περιοχή μέχρι το Δνήπερο αποστρατικοποιημένη με ένα άλλο χρώμα και η υπόλοιπη Ουκρανία με ένα άλλο χρώμα. Φυσικά αρνήθηκαν ότι αυτός ο χάρτης ήταν προσαρτημένο των 12 σημείων. Μήπως δηλαδή αυτός ο χάρτης τελικά ήταν αλήθεια και τελικώς ποια κατά την άποψή σας η τύχη της πρωτοβουλίας της Κίνας που υποστηρίζεται και από την Βραζιλία, η δεύτερη υπερδύναμη της Αμερικανικής Υπήρου μετά τις ΗΠΑ. Κατά την άποψή σας ποια είναι η τύχη αυτής της πρωτοβουλίας? Μπορεί δηλαδή να είναι και μια λύση που ίσως και να επιδιώκει η Δύση, μια που ο πόλεμος φτάνει σε αδιέξοδο και για τη Δύση? Η Δύση είναι ο χαρτοπαίκτης που έχει ρίξει την πύλια. Δεν έχει σταματήσει να γυρίζει η ρουλέτα, δεν έχει καθίσει. Εάν η αντεπίθεση των Ουκρανών αποτύχει, τότε η Δύση θα πρέπει να δει ποια είναι η κατάσταση. Και φυσικά το αποφασιστικό είναι το αποτέλεσμα που έχει διαμορφωθεί στο πεδίο της μάχης. Δεν θα μπορεί να συντηρήσει τη σύγκρουση μετά η Δύση, γι' αυτό θα πάει σε ανακοχή. Εάν πάει σε ανακοχή έχοντας σπάσει τα δόντια της, μην έχοντας καταφέρει να ξαναβγεί στην Αζωφική θάλασσα, μην έχοντας καταφέρει να διαλύσει τον ρωσικό στρατό, γιατί δεν μιλάμε πια για Βάγνερ. Η Βάγνερ δεν είναι ο ιδιωτικός στρατός αυτός, δεν μπορεί να επανδρώσει 3 γραμμές άμυνας κτλ. Μιλάμε εδώ είναι ένα τεράστιο πλήγμα στο ρωσικό στρατό. Μετά από αυτό θα είναι κυριολεκτικά knockdown, έτσι, με πυγμαχικούς όρους. Εάν λοιπόν πάει από θέση αδυναμίας, προφανώς η Κίνα με το στρατιωτικό, το πολιτικό της και το οικονομικό της αποτύπωμα μπορεί να επιβάλλει το σχέδιο συμφωνίας, το οποίο θα την εξυπηρετεί καλύτερα. Τι θα την εξυπηρετεί καλύτερα? Να παγώσει η σύγκρουση, να μπορέσει να ανατροφοδοτηθεί η Ρωσία για να την διεξάγει αν χρειαστεί αργότερα, και η ρωσική βιομηχανική παραγωγή μπορεί να παράξει πυρομαχικά πολύ ταχύτερα, επιζημία άλλων βέβαια προϊόντων, πολύ ταχύτερα, και ταυτόχρονα οι δυτικοί να κεφαλαιοποιήσουν αυτό που θα απομένει και το οποίο θα είναι η ανεξέλεγκτη εξουσία τους πάνω στην Δυτική Ουκρανία. Ο Δνήπερος, ένα πολύ φαρδί ποτάμι, δεν έχει καμία σχέση με τα ποτάμια που βλέπουμε στην Δυτική Ευρώπη, πολύ περισσότερο στην Ελλάδα, είναι ένα φυσικό όριο το οποίο μπορεί να λειτουργήσει. Αλλά πρέπει να υπάρχει και ο κατάλληλος συσχετισμός. Δηλαδή θα πρέπει κανείς από ούτε μια ούτε η άλλη πλευρά να αισθάνεται ότι είναι επαρκής για να νικήσει, να εξουδετερώσει τον αντίπαλο. Συνεπώς η διπλωματία παρεμβαίνει, θα πάρει τη σκητάλη και θα φύγουμε από το πεδίο των μαχών και θα πάμε σε ένα πεδίο πολιτικής διαπραγμάτευσης όταν οι εμπλεκόμενοι ξεμείνουν από πολεμοφόδια δυνάμεις και δυνατότητα να καταβάλουν τον αντίπαλο. Κύριε Πρέσβη, μια που αναφερθήκαμε στην Κίνα και στην Βραζιλία, το τελευταίο διάστημα βλέπουμε, ξέρετε, όταν πριν 2 χρόνια, και μιλώ με βάση τις δικές μου εκτιμήσεις, όταν κυκλοφορούσαν στο χώρο των ανθρώπων που ασχολούνται με τη γεωπολιτική απόψεις ότι οδεύουμε ολοταχώς προς έναν πολυπολικό κόσμο, εγώ ομολογώ ότι δεν έδινα πολλές πιθανότητες σε μια τέτοια εξέλιξη. Φαίνεται όμως ότι τώρα υπάρχουν κάποια στοιχεία και κάποιες εξελίξεις που δείχνουν ότι πιθανόν να οδηγούμαστε σε έναν πολυπολικό κόσμο. Η BRICS, για παράδειγμα, αυτή η πρωτοβουλία των 5 χωρών, δηλαδή
Βραζιλία, Ρωσία, Νότιος Αφρική, Κίνα και Ινδία. Έχουν δημιουργήσει τον οικονομικό, τον οργανισμό, έναν οικονομικό οργανισμό, και έχουν κάνει κεντρική τράπεζα και οδηγούνται στην δημιουργία και ενός κοινού νομίσματος. Θέλουν να κάνουν το δικό τους Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τη δική τους παγκόσμια τράπεζα, να παίξουν δηλαδή έναν δικό τους αυτόνομο ρόλο, αποκοπτόμενοι από τη Δύση, εννοώ τα μέλη αυτής της πρωτοβουλίας. Και διάβασα πρόσφατα ότι 13 χώρες έχουν υποβάλει επισήμως αίτηση να γίνουν μέλη του BRICS, μεταξύ αυτών και η Τουρκία και η Ινδία, και άλλες 6 ανεπισήμως. Δηλαδή δημιουργείται ένας άλλος κόσμος. Τι πιστεύετε ότι οδηγούμαστε όντως, ποια είναι η άποψή σας για το λεγόμενο πολυπολικό κόσμο? Κύριε Καλυτερίδη, οι Ηνωμένες Πολιτείες επέβαλαν το δολάριο, την οικονομική τους κυριαρχία, επιβάλλοντας το δολάριο ως διεθνές οικονομικό εργαλείο εμπορικών συναλλαγών και καταργώντας τον κανόνα του χρυσού, στον Dumbarton Oaks το 1944, όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες ήταν στρατιωτικά, βιομηχανικά και οικονομικά η μεγαλύτερη δύναμη στον κόσμο. Θέλω να πω λοιπόν... Και αλόβητη από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και δεν είχε υποστήσει ζημιές στο μητροπολιτικό της έδαφος, με εξαίρεση το χτύπημα στο Pearl Harbor. Θέλω λοιπόν να πω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες ήλθαν στο προσκήνιο μέσα από οικονομικές, πολιτικές και πολεμικές ανακατατάξεις. Δεν τις δημιούργησε έτσι ο Θεός. Αυτό είναι κάτι το οποίο διαφεύγει εδώ και μιλάμε για τη σωστή πλευρά της ιστορίας κτλ. Έχουμε έναν θεολογικού τύπου λόγο για το πού πρέπει να είναι η χώρα μας. Είναι προφανές ότι οι χώρες οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν την μεγάλη πλειοψηφία της βιομηχανικής παραγωγής, τη μεγάλη πλειοψηφία της ενέργειας, των ενεργειακών πόρων και τη μεγάλη δυνατότητα να παράγουν για τον πληθυσμό τους τα τρόφιμα, που είναι ο πρωτογενής τομέας, είναι ο βασικός, χωρίς αυτόν πεθαίνει κάποιος. Οι χώρες αυτές δεν μπορούν να μείνουν υποδουλωμένες σε ένα νόμισμα το οποίο παράγεται με την σανίδα που τυπώνει. Διαρκώς οι Ηνωμένες Πολιτείες ανεβάζουν, με νομοθετική έγκριση βεβαίως, το χρέος τους, δανείζονται και πληρώνουν αυτό το χρέος με πληθωριστικό χρήμα. Άρα η σύνδεση ενός νέου νομίσματος με τις υπάρχουσες πλουτοπαραγωγικές πηγές, με την παραγωγή, με τους ενεργειακούς πόρους και με την αυτάρκεια σε τρόφιμα, είναι εκ των ον ουκάνευ. Θα ήσαν δηλαδή εθελόδουλοι εάν δεν το κάνανε. Και δεν είναι χώρες οι οποίες έχουν πληγεί από την αποικιοκρατία, η Ινδία, η Βραζιλία, η Νότιος Αφρική. Ο παγκόσμιος νότος, όπως είναι χώρες, και η Κίνα πάνω απ' όλα, έτσι, και είναι χώρες με μεγάλη αυτοπεποίθηση. Αυτό που διατηρείται από το παλιό μεγαλείο των ΗΠΑ είναι μια πρωτοκαθεδρία στον στρατιωτικό τομέα, η οποία όμως και εκεί και στον τομέα αυτό η ψαλίδα κλείνει γρήγορα. Και δεν αρκεί. Δεν είναι εφικτή. Κύριε Πρέσβη, επειδή πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα, εδώ αναφέρεται ότι και αυτή η χρησιμοποίηση των κυρώσεων που επιβάλλουν μονομερώς οι Ηνωμένες Πολιτείες σε όποιες χώρες αντιστρατεύονται τα συμφέροντά τους, ότι είναι και αυτό ένα ζήτημα που οθεί κάποιες χώρες στους BRICS. Διότι δεν είναι μόνο οι χώρες που δέχονται τις κυρώσεις, είναι και όλες οι χώρες που συναλλάσσονται με αυτούς. Οπότε αυτή είναι και η κινητήριος δύναμη, λέγεται, διαβάζοντας τις διεθνείς αναλύσεις, που οδηγεί πολλές χώρες, 19 χώρες, να συνδεθούν και να γίνουν και μέλη με τους BRICS. Ποιος ο ρόλος των κυρώσεων που επιβάλλουν, ποιος είναι ο ρόλος των κυρώσεων, κύριε Πρέσβη, σε αυτήν την αποσυσπήρωση των πολλών χωρών, πιστών μέχρι χθες? Η Σαουδική Αραβία ήταν ένας στενός σύμμαχος των ΗΠΑ. Η Τουρκία
όλες αυτές οι χώρες αποστρέφουν το πρόσωπό τους από τη Δύση και από την Ουάσιγκτον και στρέφονται αλλού, στο Πεκίνο ή αλλού. Και η Νότια Αφρική ήταν πιστή σύμμαχος. Το ζήτημα είναι το εξής. Οι κυρώσεις τι σημαίνουν? Σημαίνουν ότι κάποιος ο οποίος παραβιάζει, αγοράζει ρωσικό πετρέλαιο, ιρανικό πετρέλαιο ή πουλάει όπλα στις χώρες αυτές, τίθεται εκτός δολαρίου και εκτός του παγκόσμιου τραπεζικού συστήματος. Το SWIFT, αυτό το... Και του SWIFT, αλλά δεν έχει δυνατότητα δανείων από αμερικανικές επιχειρήσεις κτλ. Αυτός από μόνος του είναι ένας λόγος ικανός να οθήσει τους ενδιαφερόμενους, αυτούς που έχουν συμφέρον, να φτιάξουν ένα ξεχωριστό δικό τους σύστημα τραπεζικών συναλλαγών και στο τέλος ένα νόμισμα. Διεθνών τραπεζικών, γιατί όποιος υφίσταται κυρώσεις δεν μπορεί να έχει διεθνείς τραπεζικές συναλλαγές. Αποκλείεται από τις αμερικανικές τράπεζες. Ναι. Άρα οι Αμερικανοί, μη συνειδητοποιώντας, πιστεύοντας ότι μένοντας στο μοντέλο του Ιράν, το οποίο είχαν καταφέρει να απομονώσουν, μια μεγάλη χώρα το Ιράν, αλλά σε παγκόσμια κλίμακα μπορεί να απομονωθεί και να δυστυχήσει. Λοιπόν, πίστεψαν ότι αυτό μπορούν να το κάνουν και με τη Ρωσία. Η απάντηση είναι ότι με τη Ρωσία και την Κίνα και την Ινδία και τη Βραζιλία κάτι τέτοιο δεν σημαίνει. Είναι αυτοχειριασμός. Δηλαδή οι ζημιές των Αμερικανών είναι πολύ μεγαλύτερες από τα ωφέλη. Και δεν δημιουργούν δηλαδή τους όρους του τέλους της μονοκρατορίας τους στον οικονομικό και στον επενδυτικό τομέα. Δεν έχουν συνειδητοποιήσει ότι οι όροι της δεκαετίας του 50, όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες παρήγαγαν περίπου το 50 και πάνω της 100 της παγκόσμιας βιομηχανικής παραγωγής, έχουν παρέλθει ανεπιστρεπτοί. Συνεπώς, δεν είναι περίεργο, κανείς δεν καταλαβαίνει ότι το τέλος προσεγγίζει, αλλά η μονοκρατορία των Ηνωμένων Πολιτειών, έτσι όπως χτίστηκε, θα παραμείνει μια ισχυρή χώρα, αλλά θα είναι περισσότερο υποχρεωμένες να περιοριστούν στα φυσικά τους σύνορα, στο ημισφαίριό τους, δεν θα έχουν τον πρώτο και τελευταίο λόγο, όπως είχαν συνηθίσει. Σε όλο τον πλανήτη. Κύριε Πρέσβη, πριν περάσουμε στις εκλογές στην Τουρκία, που σε λίγες μέρες, δηλαδή σε μία εβδομάδα έχουμε εκλογές στην Τουρκία, και επειδή έχετε υπηρετήσει στην Τεχεράνη ως πρέσβης της Ελλάδος στο Ιράν, να μας πείτε δύο λόγια σύντομα για αυτήν την, καταρχάς, αν σας ρωτούσαν όταν ήσταν πριν 3 χρόνια εκεί, πόσο πιθανό θεωρείτε να γίνει επαναπροσέγγιση του Ιράν με τη Σαουδική Αραβία και να τοποθετήσουν πρέσβεις, γιατί είναι γνωστό ότι είχαν διακοπεί οι διπλωματικές τους σχέσεις. Ήμουν στην Τεχεράνη διαπιστευμένος όταν ένας ιρανικός όχλος αμφίβολης ποιότητας όρμησε μέσα και κατέκαυσε την Σαουδαραβική πρεσβεία. Την μεθεπομένη κληθήκαμε όλοι από τον τότε Υπουργό Εξωτερικών, Ζαβάντ Ζαρίφ, και χωρίς προλόγους και τα λοιπά, μιλώντας μόνο στα αγγλικά, τέλεια αγγλικά μιλάει ο άνθρωπος, αλλά ήταν υποχρεωμένος από το πρωτόκολλο να μιλάει στα φαρσί και να υπάρχει διερμηνέας, μας είπε το εξής. Ο αστυνομικός διευθυντής, ο οποίος ήταν αρμόδιος για αυτή την περίπτωση, εκτελέστηκε. Και τώρα είμαστε στη διαδικασία της οικογένειάς του και αυτών από τους οποίους προερχόταν. Δεν το θελήσαμε εμείς αυτό, είναι μια ήττα για μας. Δεν θέλαμε να εξωθήσουμε σε ρήξη τη σχέση με τη Σαουδική Αραβία, μόνο ότι έχουμε πάρα πολλούς λόγους να το κάνουμε. Παραδοσιακά, Σαουδική Αραβία και Ιράν ήταν δυνάμεις οι οποίες είχαν πάρα πολλούς λόγους, και την κυριαρχία πάνω στον κόλπο και η συμπεριφορά στους Σιήτες της ανατολικής πλευράς της Σαουδικής Αραβίας, που είναι πλειοψηφία στις περιοχές αυτές, παραδοσιακά έχουν αντιτιθέμενα συμφέροντα και ισχυρά. Ποιος εξασφάλιζε την ισορροπία? Οι Ηνωμένες Πολιτείες. Μέχρι το Σάχι. Τώρα το ρόλο αυτού του εξισορροπητή τον ανέλαβε η Κίνα. Η Κίνα, η οποία έχει, όπως και οι Ηνωμένες Πολιτείες τότε, ανάγκη το πετρέλαιο και των δύο χωρών, το φυσικό αέριο και των δύο χωρών, προκειμένου να εδραιώσει και να προβάλλει, να εδραιώσει και στο μέλλον την οικονομική της πρωτοκαθεδρία. Συνεπώς, να ικανοποιήσει και την ενεργειακή της παινία, έτσι, από αυτές τις δύο χώρες. Συνεπώς, εξήγησε και στους Σαουδάραβες και στους Ιρανούς ότι αν έχουν παράπονα από την άλλη
πλευρά, όπως παλαιότερα προσέτρεχαν στην Ουάσιγκτον και η Ουάσιγκτον τιμωρούσε, θα τιμωρήσει η Κίνα. Και για το μεν Ιράν, το οποίο όλο το εξωτερικό εμπόριο είναι ουσιαστικά με την Κίνα τα τελευταία 20-30 χρόνια. Όσο διαρκούν οι κυρώσεις και μετά τον πόλεμο με το Ιράκ, όλα τα αποθέματα είναι στην Κίνα, πάρα πολύ εύκολα μπορεί να το... Και το αντίστοιχο και η Σαουδική Αραβία τώρα βλέπει ότι η Κίνα είναι σιγά σιγά ένας μεγάλος εταίρος, ένας εταίρος ο οποίος μπορεί να της δώσει την πυρηνική τεχνολογία για να αξιοποιήσει το ουράνιο που υπάρχει άφθονο στην Σαουδική Αραβία και να δοθεί μια ενεργειακή συνέχεια μετά το πετρέλαιο στη χώρα αυτή. Συνεπώς, το γεγονός ότι η Κίνα είναι παγκόσμιος παίκτης, εδώ όπως παλιά είχαμε πει ας πούμε ότι η διπλωματία του πινκ-πονγκ, ο Χένρι Κίσιγκερ είχε δημιουργήσει την αμερικανο-κινεζική προσέγγιση, τώρα αυτή τη συμφωνία θα τη θυμόμαστε, είναι η συμφωνία με την οποία η Κίνα εμφανίζεται ως παίκτης παγκόσμιου επίπεδου και όχι μόνο στην Ανατολική Ασία, στην Κορέα, στο Βιετνάμ. Αν σας ζητούσα να κάνετε μια πρόβλεψη, μια εκτίμηση ως πρέσβης, να γράψετε σε ένα χαρτί, θα μπορούσατε αυτό να το εκτιμήσετε ότι θα γίνει τελικώς? Ενώ όσο υπηρετούσατε εκεί, υπήρχαν στοιχεία που θα μπορούσαν να μας οδηγήσουν, ή τώρα ο πόλεμος δημιούργησε μια ανακατάταξη των δυνάμεων και έδωσε την ευκαιρία στην Κίνα να ανοιχτεί? Κύριε Καλλιτερίδη, ήμουν πρέσβης που δούλευε για την ελληνική διπλωματική υπηρεσία. Και η ελληνική διπλωματική υπηρεσία, οφείλω να σας πω ότι και τότε που ήμουν εγώ στην Τεχεράνη και τώρα δεν έχει τέτοιες μεταφυσικές ανησυχίες. Οι άνθρωποι θέλουν να είναι στη σωστή πλευρά της ιστορίας και να είναι ευχάριστοι στους ισχυρούς συμμάχους. Συνεπώς δεν μου είχε τεθεί ένα τέτοιο ερώτημα, δεν είχαν τέτοιες ανησυχίες για να με ρωτήσουν. Όμως παρατηρούσα πραγματικά ότι η αντιπαράθεση αυτή εύθυρε και τους δύο, κυρίως τους Ιρανούς, και τους Σαουδάραβες. Δέχτηκαν επίθεση από την Ιεμένη, δέχτηκαν επίθεση, σταμάτησε η πετρελαϊκή παραγωγή. Δύο άνθρωποι είχαν οργανώσει την Ιρανική παντοδυναμία στο Ιράκ. Ο Σουλεϊμανί την πλήρωσε με τη ζωή του. Και ο δεύτερος, ο Κομί, ο οποίος ήταν ο υπαρχηγός του, είχε οργανώσει αυτό το φαινόμενο Χούτις. Και όπως είδατε είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό. Με ελάχιστα μέσα δημιούργησε τη μεγάλη ζημιά και τους όρους για ένα συμβασμό. Όταν οι Σαουδάραβες και οι Εμιρατινοί είδαν ότι η ιστορία με τους Χούτις δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να λυθεί με τα F-15, τα F-16 κτλ. Υπάρχει ένας πληθυσμός εκεί. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν άλλη επιλογή παρά να πολεμάνε. Έπαιξε και αυτό το ρόλο. Κατάλαβαν ότι ένα χέρι το οποίο δεν μπορείς να κόψεις, όχι ας το φιλήσεις, αλλά τουλάχιστον ας το σφίξεις. Και γι' αυτό ανοίγουν και πρεσβείες και επανέρχεται μια ισορροπία εκεί. Και μια κανονικότητα στον κόσμο. Μια κανονικότητα η οποία τα μέγιστα κάνει δυστυχής το Ισραήλ και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι γι' αυτό το λόγο ένας τρίαμος της κινέζικης πολιτικής. Η Κίνα δήλωσε την πρόθεσή της να αναλάβει διαμεσολαβητικό ρόλο και μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων. Μα δεν είναι λογικό. Και αυτό, ξέρετε, τώρα εκεί που είναι προνομιακός χώρος για τις Ηνωμένες Πολιτείες και για το Λονδίνο, βρήκε τον τρόπο και την ευκαιρία να... Αλλά ας αφήσουμε αυτή την περιοχή και να πάμε... Αν ήσασταν Κινέζος, δεν θα το βλέπατε λογικό. Και όταν έχει κάποιος ισχύ, δεν μπορεί να έχει σε ένα χρηματοκιβώτιο κλειδωμένη. Η Κίνα δεν είναι Ελβετία. Η Κίνα την ισχύ της την προβάλλει γεωπολιτικά σε όλο τον κόσμο. Και αν μιλήσει κανείς με Κινέζους, μου είχε πει χαρακτηριστικά ένας Κινέζος διπλωμάτης ότι οι τελευταίοι αιώνες δεν ήσαν καλοί για τη χώρα μας. Οι τελευταίοι αιώνες. Άρα έχουν αίσθηση χιλιετιών για την ιστορία. Παλιότερα θεωρούσαν ότι η Κίνα ήταν το κέντρο του κόσμου και πράγματι οι ιστορικοί μας λένε ότι πριν από το 1500 η Κίνα ήταν το οικονομικό, πολιτιστικό κέντρο του κόσμου. Ήταν μεγαλύτερες πόλεις, μεγαλύτερη παραγωγή τροφίμων, μια πολεμική μηχανή. Ίσως οι τηλεθεατές δεν γνωρίζουν ότι γύρω στο 1500 μια μοίρα του κινέζικου στόλου επισκέφθηκε τη Βενετία και τη Γένοβα. Και εγώ δεν το γνώριζα αυτό.
Είχαν έρθει να δούνε τι υπάρχει στη Δύση και είχαν έρθει με τον πολεμικό του στόλο και κάνανε μια σε μια εκπομπή επίσκεψη. που θα είναι ιστορικού ενδιαφέροντος, θα το αναφέρουμε και αυτό, να πάμε στις εκλογές στην Τουρκία. Τι γίνεται, κύριε Πρέσβη, στην Τουρκία? Κιλισδάρογλου ή Ερντογάν? Εάν ήμουν Τούρκος πολίτης και επειδή προέρχομαι από την αριστερά και έχω ευαισθησίες για τα ανθρώπινα δικαιώματα και για τις πολιτικές ελευθερίες, πιστεύω ότι με τον Κιλισδάρογλου και τον εξακομματικό συνδυασμό τα πράγματα θα είναι καλύτερα για τον μέσο Τούρκο πολίτη από άποψη χρήσης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, χρήσης των media. Προφανώς το απολυταρχικό καθεστώς, το σχεδόν προσωποπαγές του Ερντογάν είχε λειτουργεί και έχει λειτουργήσει σε βάρος των ελευθεριών του τουρκικού λαού. Κύριε Πρέσβη, να σας διακόψω για να σας δώσω και την ευκαιρία. Έδωσε σήμερα συνέντευξη στο BBC ο Κιλισδάρογλου και είπε: ο νόμος για εξύβριση του Προέδρου θα αλλάξει. Δίνω το δικαίωμα την επομένη στους νέους και στους πολίτες να ασκούν κριτική, σκληρή κριτική στο πρόσωπό μου. Είναι ελεύθερο. Αυτό το φαινόμενο να μιλάει κάποιος, να κάνει μια ανάρτηση στο Twitter και μετά από λίγο να βλέπει στην πόρτα του την αντιτρομοκρατική και μετά από μια ώρα να βρίσκεται στο κρατητήριο, αυτό θα τελειώσει στην Τουρκία και απευθύνθηκε κυρίως στους νέους. Άρα, όπως είπατε, ναι, αφού δεσμεύτηκε και διεθνώς, σε ένα διεθνές μέσον, ότι θα αλλάξουν κάποια πράγματα στην Τουρκία, ότι με έναν τρόπο και σε ένα βαθμό, γιατί η Τουρκία ποτέ δεν πρόκειται να γίνει κράτος δικαίου κατά την άποψή μου, ότι όντως είναι αλήθεια ότι θα έχουμε κάποια βήματα. Τα πράγματα θα πάνε καλύτερα, θα έχουμε λιγότερους Τούρκους πρόσφυγες, θα έχουμε λιγότερα αιτήματα να παραδώσουμε τους 8 πιλότους του ελικοπτέρου που έφυγαν και ήρθαν εδώ και θα τους παραδίδε. Η τότε αριστερή κυβέρνηση και προοδευτική θα τους παρέδιδε. Ο Πρωθυπουργός το είχε πει δημόσια ότι θα τους παρέδιδε. Τι τους έσωσε η κινητοποίηση των πολιτών και η καλή τους τύχη. Αλλά θέλω να πω... Ήμασταν και εμείς ανάμεσα στους πολίτες που κινητοποιηθήκαμε τότε να μην παραδοθούν. Εγώ ήμουν ενεργεία και δεν μπορούσα να κινητοποιηθώ δημόσια. Έλεγα τις απόψεις μου κατηδίαν, μεγαλόφωνα, έβριζα μεγαλόφωνα. Διότι ήταν κατάντημα να απαιτούν φυγάδες. Εδώ στην αρχαία Ελλάδα οι οικέτες στο ναό δεν τους βγάζαν έξω. Κάποια στιγμή χτίσαν το ναό για να πεθάνει μέσα, νομίζω, Παυσανίας. Ήταν αδιανόητο. Και ήταν αδιανόητο ο τρόπος με τον οποίο το υποσχεθήκαμε. Δηλαδή, δώσαμε την υπόσχεση χωρίς να σκεφτούμε ότι έχουν δικαιώματα, ότι υπάρχουν δικαστήρια σε αυτή τη χώρα. Και μόνο τα θεσμοί ότι είμαστε κράτος βασικός. Ακριβώς. Λοιπόν, και πραγματικά για άλλους ανθρώπους μπορεί να ήταν αδιάφορο, για μένα ήταν μια ικτρή απογοήτευση. Αν κερδίσει ο Ερντογάν, η αυταρχικότητα θα χτυπήσει ταβάνι και οι απαιτήσεις του θα χτυπήσουν ταβάνι. Όχι ότι με τον Κιλισδάρογλου θα έχουμε λιγότερες απαιτήσεις. Και ίσα ίσα θα έχουμε προθυμία από τους συμμάχους μας να ικανοποιηθούν κάποιες από τις απαιτήσεις των Τούρκων, προκειμένου να ρημουλκηθεί η Τουρκία, να διευκολυνθεί η επάνωδό τους και να συστρατευτεί κατά της Ρωσίας. Κατά της Ρωσίας. Αυτές οι απαιτήσεις είναι τα ελληνικά νησιά. Με πρώτο βήμα την αποστρατιωτικοποίηση. Θα έχετε παρατηρήσει ότι υπάρχουν δηλώσεις για συνεκμετάλλευση, τι λένε. Δεν είναι συνεκμετάλλευση, είναι συνδιαχείριση. Είχαμε δήλωση του ΑΚΑΡ χθες, ο οποίος είπε να μοιραστεί δίκαια ο πλούτος του Αιγαίου, δεν θα δεχθούμε τετελεσμένα και δεν θα πάψουμε να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματά μας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο και των Κυπρίων και το Αιγαίο. Δηλαδή, μας είπε να μοιράσουμε τον πλούτο του Αιγαίου, ενώ είπε ότι θα αντιδράσει, απείλησε δηλαδή την Ελλάδα, παρόλο το καλό κλίμα, ότι αν προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε τετελεσμένα, παρεμπιπτόντως, κύριε Πρέσβη, η επέκταση των χωρικών υδάτων απαιτεί διαπραγμάτευση. Όχι. Άρα είναι τετελεσμένο, θεωρείται τετελεσμένο. Πολιτικά μπορεί να είναι ένα τετελεσμένο, αλλά οι καλύτερες διαπραγματεύσεις γίνονται μετά από τετελεσμένα. Μα συγγνώμη, τετελεσμένο είναι κάτι που ενώ είσαι υποχρεωμένος να το συζητήσεις και να το διαπραγματευτείς με κάποιον, το κάνεις.
και δημιουργήσει τετελεσμένο. Αυτό δεν είναι τετελεσμένο. Από πολιτική άποψη είναι τετελεσμένο. Ασκούμε ένα δικαίωμά μας το οποίο έχουμε αποφύγει να ασκήσουμε πάρα πολλά χρόνια, επιζημία του. Έχουμε εκχωρήσει λοιπόν, έχουμε γκριζάρει μόνοι μας με την απειλή της Τουρκίας ότι θα αναλάβει πολεμική δράση. Έχουμε γκριζάρει τα χωρικά μας ύδατα. Μας ανήκουν μέχρι 12 ναυτικά μίλια από τις ακτές μας, τα έχουμε γκριζάρει. Και ακριβώς επειδή δεν ασκούσαμε αυτό το δικαίωμα, γκριζάραμε και τα νησιά. Έφτασε η Τουρκία όταν είδε δηλαδή ότι το εθνικό έδαφος, το οποίο είναι τα χωρικά σου ύδατα, δεν το προστατεύεις, τώρα ζητάει και στεριά. Και όχι μόνο στα νησιά, και στη Θράκη θα ζητήσει. Εγώ θέλω να σταθώ λίγο γιατί υπάρχουν πάρα πολλές δηλώσεις και από τον κύριο Τσούνη και από την... Στο Φόρουμ των Δελφών έχει κάνει δηλώσεις. Και παλαιότερα είχε πει η αδελφή του Πρωθυπουργού ότι δεν είναι ταμπού η συνεκμετάλλευση και πρόσφατα και ο αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης έκανε δηλώσεις περί συνεκμετάλλευσης. Συνεκμετάλλευση είναι όταν έχουμε οριοθετήσει τα κοιτάσματα που βρίσκονται πάνω στο όριο να τα εκμεταλλευτεί ένας, να μην κάνουμε διπλή γεώτρηση. Αν επιτρέπετε κύριε Πρέσβη, εγώ είμαι σίγουρος ότι το γνωρίζετε για τους τηλεθεατές, όταν ένα κοίτασμα βρίσκεται πάνω στην όριο, στη γραμμή που έχουμε οριοθετήσει, υπάρχουν τεχνικοί τρόποι να διαπιστωθεί πόσο της 100 βρίσκεται στη μία πλευρά και πόσο στην άλλη. Γίνεται λοιπόν μία εξέδρα, το επί της 100 που ανήκει στον ένα το παίρνει ο ένας και το άλλο το παίρνει ο άλλος. Ακριβώς. Αυτό λέγεται συνεκμετάλλευση. Αλλά δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε για συνδιαχείριση, δηλαδή για εκμετάλλευση του χώρου. Χωρίς να έχει προηγηθεί οριοθέτηση. Είναι δηλαδή ένα τεπόζιτο, είναι χώρος, δεν είναι κυρίαρχα έθνη με κυριαρχικά δικαιώματα. Είναι ένας χώρος που εκμεταλλεύονται πρωτίστως οι Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και μεγάλες πολυεθνικές, η Γαλλική ας πούμε, η Ιταλική κτλ. Και αποδίδουν ένα μέρισμα στους παροίκους, Κύπρο, Ελλάδα, με βάση κριτήρια όπως ο αριθμός του πληθυσμού, το ύψος του ΑΕΠ, πόσο νέο πληθυσμό έχει κανείς, δηλαδή με βάση βασικά κοινωνικά και οικονομικά κριτήρια. Ένα είδος βοηθήματος. Από εκεί λοιπόν που είμαστε κυρίαρχα έθνη και έχουμε κυριαρχικά δικαιώματα, περιερχόμαστε σε ένα είδος, εκχωρούμε τον υποθαλάσσιο πλούτο, πέρα από τον παράκτιο πλούτο και παίρνουμε ένα είδος κουπονιών. Έτσι. Ένα είδος βοηθήματος. Θυμίζω ότι θέλω να επισημάνω μάλλον ότι είναι πολύ λάθος αυτό. Όταν προτείνει κάποιος στους Τούρκους αυτό που ζητάει ο Ακάρ μιλάει για τον πλούτο του Αιγαίου. Δεν έχει πει τίποτα λέξη για τα νησιά. Ο Ισέζο Τσαβούσογλου έχει πει ότι διεκδικούμε. Άρα η λογική ότι ρε παιδάκι μου, εντάξει, θα πάρουμε ένα βοήθημα, πες το κάποια λεφτά και θα σταματήσει η ιστορία. Δεν θα σταματήσει καθόλου. Και αυτό είναι το τραγικό λάθος. Κύριε Πρέσβη, όταν αναγνωρίζεις δικαιώματα νομής σε μια περιοχή στην Τουρκία, τότε ναι σε κάτι στο οποίο έχεις δικαιώματα, που σημαίνει ότι την επομένη, όταν στερέψουν τα κοιτάσματα, η Τουρκία θα πει ότι εγώ έχω δικαιώματα στα Κύθυρα, νοτίως της Κρήτης, βορείως της Κρήτης, ανατολικά της Ραφίνας, δίπλα στη Ραφίνα, μετά από τα 6 μίλια. Η Τουρκία ζητάει όχι για να κατανοήσουν οι τηλεθεατές ότι δεν είναι απλό. Δυτικά της Κρήτης και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Ζητάει να μην τις κάνουμε. Εάν πρόκειται να πάμε στη λογική της συνδιαχείρισης, όλη η Ανατολική Μεσόγειο σε ένα κοινό τεπόζιτο και παίρνουμε ένα ποσοστό το οποίο μας δίνει ο διαχειριστής, αυτός που το εκμεταλλεύεται, τότε πραγματικά ισχύει αυτό που λέει έτσι πρωτοπόρα το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, ότι δεν θα δώσουμε άδειες ερευνών, ότι δεν θα δώσουμε άδειες εκμετάλλευσης. Είναι μια τραγική ιστορία όπου έρχεται το κόμμα της εξωματικής αντιπολίτευσης και θεσμοποιεί στο πρόγραμμά του την παραίτηση από την τελευταία παρακαταθήκη εθνικού πλούτου που υπάρχει, που είναι οι πόροι που βρίσκονται στο υπέδαφος της αποκλειστικής οικονομικής μας ζώνης. Αυτό είναι τραγικό γιατί εμπεριέχεται μέσα στο πρόγραμμά τους. Και είναι μια απόφαση η οποία ελήφθη με εξαιρετικά ταπεινά ελαττήρια από το τμήμα και τη φυλή που ασχολείται με το περιβάλλον μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, η οποία
Αυτό σχετίζεται και με εταιρείες που... Αλλά δεν κάνει τίποτε άλλο να θεσμοποιεί μια πρακτική. Υπενθυμίζω ότι ο κύριος Χατζηδάκης, υπενθυμίζω ότι ο κύριος Κρέκας, μέχρι πρώτη ο κύριος Κρέκας, ο κύριος Χατζηδάκης, όταν ήταν Υπουργός Ενέργειας, δεν έδινε ούτε άδειες έρευνας νότια της Κρήτης. Αυτά τα θαλασσοτεμάχια που είχε ορίσει με νόμο και με χάρτη ο κύριος Μανιάτης, ο κύριος Χατζηδάκης, ο κύριος Δένδιας έλεγε για τον πλούτο Αιγαίου, ο κύριος Κρέκας δεν τα δίνανε. Όταν είδαν ότι το πράγμα, μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία, ότι το πράγμα δεν μπορεί να κρατηθεί, παλιότερα ο κ. Παπανδρέου έλεγε δεν υπάρχει τίποτα. Όταν είδαν λοιπόν, έκαναν την παραχώρηση να δοθούν κάποιες άδειες ερευνών δυτικά και νότια της Κρήτης, δυτικά της Πελοποννήσου και νότια της Πελοποννήσου και στη Στεριά, στα Γιάννενα. Το γεγονός λοιπόν ότι μέσα σε όλο το πολιτικό σύστημα η φέρπη λογική της παραίτησης από την εκμετάλλευση των πηγών της χώρας προς όφελος του λαού, προς όφελος του λαού της θα είναι. Εγώ δεν είμαι υπέρ μιας ανάπτυξης τύπου Νιγηρίας, είμαι μιας εκμετάλλευσης τύπου Νορβηγίας για τις μελλοντικές γενναίες, για να λύσουμε οξύτατα προβλήματα. Δηλαδή να έχουμε τη δυνατότητα να χρηματοδοτήσουμε μια ενδογενή ανάπτυξη στην Ελλάδα. Τα κεφάλαια αυτά, αντί να μας έρθουν με δάνεια, αντί να μας έρθουν από μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες οι οποίες θα βγάλουν από τη μήγα ξύλι. Υποθηκεύουμε το μέλλον μας στην ουσία με τα δάνεια. Μπορούμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε αυτά. Και είναι αστείο το επιχείρημα ότι το φυσικό αέριο και το πετρέλαιο είναι ξεπερασμένα καύσιμα. Υπενθυμίζω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε η Γερμανία χρησιμοποιεί κάρβουνο. Η Φιλανδία ζεσταίνει το Ελσίνκι με άριστης ποιότητας πολωνικό κάρβουνο, το οποίο φέρουν πλοία τα οποία κινούνται με φυσικό αέριο. Αυτή είναι η περιβαλλοντική παραχώρηση. Συνεπώς, οι άλλοι, έχοντας φροντίσει να πάρουν εξαιρέσεις από τη ρύπανση που δημιουργούν, χρησιμοποιούν το κάρβουνο για να ικανοποιήσουν τις άμεσες ανάγκες του κόσμου και εμείς το παίζουμε υψηλό ονόματι οικολόγοι και λέμε ότι η χώρα θα κινείται μόνο με βάση την αιωλική ενέργεια, την ηλιακή ενέργεια, άντε και το ρωσικό φυσικό αέριο ήταν μέχρι πρότινος την εισαγωγή ρωσικού φυσικού αερίου. Τώρα που θα φέρνουμε πανάκριβο αμερικανικό φυσικό αέριο. Εισαγωγή, όχι παραγωγή. Αυτά είναι πράγματα τα οποία, επειδή ούτε φιλοδοξώ να πολιτευτώ, ούτε πρόκειται το χέρι να μου στρίψω στην πλάτη, δεν πρόκειται να το κάνω αυτό, αλλά υπήρξα δημόσιος λειτουργός και βλέπω ότι πάμε σε εκλογές όπου πραγματικά ο κόσμος δεν ξέρει το διακύβευμα. Κύριε Πρέσβη, κλείνοντας, δημοσιεύτηκε πριν από λίγες ημέρες στην εφημερίδα Ναυτεμπορική μια πολύ μεγάλη δημοσιογραφική επιτυχία του Μιχάλη Ψήλου, μια συνέντευξη που πήρε από τον κύριο Κιλισδάρογλου. Νομίζω ότι είναι και η πρώτη από δυτικό μέσον που απευθυνόταν κυρίως και όχι στην Ελλάδα αποκλειστικά και στη Δύση. Εκεί λοιπόν μία από τις ερωτήσεις ήταν η εξής, ότι μέχρι την έλευση του Ταΐπ Ερντογάν και την άνοδό του στην εξουσία το 2003, το δόγμα της εξωτερικής πολιτικής της Τουρκίας ήταν γιουρτά σούλχ, τζιχαντά σούλχ, που σημαίνει ειρήνη στην πατρίδα, ειρήνη στη χώρα, ειρήνη στον κόσμο. Τέθηκε αυτό το ερώτημα, θα επαναφέρεται αυτό το δόγμα? Και ο Κιλισδάρογλου κατ' ουσίαν έδωσε δείγματα ότι θα επαναφέρουν αυτό το δόγμα. Εσείς τι πιστεύετε? Όχι, είπε ότι θα αλλάξουμε την εξωτερική πολιτική. Ο τρόπος άσκησης της εξωτερικής πολιτικής μπορεί να αλλάξει μιας χώρας. Οι εθνικοί στόχοι θα αλλάξουν. Τι πιστεύετε? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχει δημιουργηθεί ένα καθεστώς παγιωμένο στην τουρκική κοινή γνώμη για τη γαλάζια πατρίδα. Είναι πολύ δύσκολο, ακόμη και αν το ήθελε προσωπικά ο Κιλισδάρογλου, η Αξενέρ και το κόμμα της δεν θα τον αφήσουν και από αυτούς θα εξαρτάται η παραμονή του στην εξουσία, να επαναχωρήσουν. Η πείρα ως διπλωμάτη μου δείχνει και ως μελετητή της ιστορίας ότι ό,τι μπαίνει στο τραπέζι δεν βγαίνει παρά πολύ δύσκολα και μόνο μετά από συντηρητική στρατιωτική ήττα. Πιστεύω ότι το προανάκρουσμα των όσων πρόκειται να ακολουθήσουν δόθηκε το Πάσχα, όταν η ελληνική
πολιτική και στρατιωτική ηγεσία δεν πήγε στις στρατιωτικές μονάδες του Αιγαίου. Για ποιο λόγο? Διότι η Τουρκία θεωρεί ότι αυτές οι στρατιωτικές μονάδες βρίσκονται εκεί παρανόμως. Η αποστρατιωτικοποίηση είναι η προϋπόθεση που θέτουν οι Τούρκοι αλλά και οι Αμερικανοί. Ο κύριος Τσούνης μίλησε ότι κανένας δεν είναι 100% αλάνθαστος, έτσι, από τις δύο πλευρές. Και το δικό μας λάθος είναι, κατά τον κύριο Τσούνη, ότι έχουμε στρατιωτικοποιήσει τα νησιά του Αιγαίου. Συνεπώς, η αποστρατιωτικοποίηση είναι η προϋπόθεση και της συνδιαχείρισης και της συνδιαλλαγής. Η κυβέρνηση που θα προκύψει μετά τις εκλογές, πρώτες ή δεύτερες δεν ξέρω, θα κληθεί να το αντιμετωπίσει. Και δυστυχώς, ενώ συζητάμε για απίθανα πράγματα προεκλογικά, για τις διάφορες τηλεπερσόνες, ποιος βίασε ποιαν και τι, δεν συζητάμε για αυτά και δεν ελέγχονται οι βουλευτές μας για αυτά, οι υποψήφοι βουλευτές για αυτά. Ούτε τα μικρά κόμματα, ούτε τα μεγάλα κόμματα, μισόλογα λένε για το τι πρόκειται να πράξουν εκεί. Και ευχολόγια. Θα πάμε στη Χάγη, θα έρθει Μεγαλόχαρη και θα κάνει ένα θαύμα. Αυτά τα πράγματα κακώς και επιζημία του λαϊκού παράγοντα και του έθνους κρατιόνται στο σκοτάδι. Θα έπρεπε, αντί να συζητάμε για τον κύριο Γεωργούλη ή τώρα για το κόμμα Κασιδιάρη και μόνο επί εβδομάδες ολάκερες, να ρωτούν στα τηλεοπτικά πάνελ δημοσιογράφοι από ποιες προϋποθέσεις θα πάμε στη Χάγη. Αν θέλουμε την αποστρατιωτικοποίηση, γιατί πήραμε τα τεθωρακισμένα οχήματα με πυροβόλο από τα νησιά και τα αντικαταστήσαμε με κάτι τζιπ με ελαφρά πολυβόλα πάνω. Για ποιο λόγο κάνουμε μια σειρά κινήσεις? Και θα πρέπει να μας εξηγήσουν όταν λένε κάποιοι πολιτικοί ότι δεν έχουν ταμπού ή ότι θα πάνε στη Χάγη και η Χάγη θα τα λύσει ως κολυμβήθρα του Σιλοάμ όλα, με ποιους όρους θα πάνε, τι θα κάνουν, γιατί θα πάνε έτσι, και τελικά θα πρέπει να ερωτηθούν οι πολιτικοί γιατί αγοράζουμε όλες αυτές τις πανάκριβες πλατφόρμες οι οποίες δεν έχουν τα απαραίτητα πυρομαχικά. Θα μας βοηθήσουν, άραγε τα F-35 απέναντι της Τουρκίας θα μπορούν να πετάξουν απέναντι στην Τουρκία, θα μπορούμε με τα Ραφάλ που αγοράζουμε και το καθένα έχει τι απόθεμα πυράβλων, θα μπορούμε να προσβάλλουμε την Τουρκία αν χρειαστεί? Για ποιο λόγο τα παίρνουμε? Αν δεν τα παίρνουμε για την Τουρκία και τα παίρνουμε για τη Ρωσία, να καθίσουμε να σκεφτούμε αν η Ρωσία και η Κίνα είναι οι εχθροί του έθνους και αν πρόκειται να δίνουμε από το ειστέρημά μας για να πάρουμε όπλα τα οποία ανταποκρίνονται σε επιθυμίες άλλων, αυτών που μας τα πουλάνε και όχι στις ανάγκες τις δικές μας. Εγώ είμαι υπέρ της ανάγκης να πάρουμε οπλικά συστήματα, αλλά να ξέρουμε τι να τα κάνουμε. Προσανατολισμένα στην άμυνα της χώρας και με επαρκή λογιστική υποστήριξη. Όχι να πετάμε τα παλιά και να παίρνουμε καινούρια γιατί δεν έχουμε προβλέψει πώς συντηρούνται τα παλιά. Κύριε Πρέσβη, για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσουμε. Πραγματικά η συμβολή σας στην